Ένα μοναδικό μουσείο έχουν την ευκαιρία να επισκεφθούν όσοι βρεθούν στα μετέωρα. Πολύ κοντά στην πόλη των Τρικάλων θα δουν περισσότερα από 300 είδη πουλιών και θηλαστικών και θα περιηγηθούν στο Μουσείο Μανιταριών, το μοναδικό στο είδος του σε όλη την Ευρώπη. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Μετεώρων και το Μουσείο Μανιταριών κερδίζουν τις εντυπώσεις από την πρώτη στιγμή. Ένα κτίριο έκτασης μεγαλύτερης από 1000 τετραγωνικά έχει μετατραπεί σε δάσος, όπου φιλοξενεί σπάνια εκθέματα της ελληνικής και ευρωπαϊκής πανίδας, αλλά και το μοναδικό Μουσείο Μανιταριών στην Ευρώπη. Όλο αυτό το εγχείρημα έγινε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Διήρκησε περίπου 3 μήνες, όσο απίστευτο και να φαίνεται, γιατί δουλέψαν εδώ γύρω στους 18 καλλιτέχνες, γλύπτες και ζωγράφοι, Ευρωπαίοι και Έλληνες που είχαν την τεχνογνωσία. Στα επίπεδα του, ο επισκέπτης βλέπει από κοντά την ιστορία της πανίδας και μάλιστα διαμορφωμένη στο φυσικό της περιβάλλον. Γνωρίζει περισσότερα από 300 είδη σπάνιων πουλιών και θηλαστικών, εκ των οποίων κάποια έχουν ήδη εξαφανιστεί ή κινδυνεύουν να αφανιστούν, ώστε να ευαισθητοποιηθεί για την αξία της προστασίας τους. Η ταρήχευση έχει γίνει από ειδικούς επιστήμονες από όλο τον κόσμο, εξειδικευμένα για κάθε είδος, ώστε να επιτευχθεί ανώτερη βαθμίδα ποιότητας στο αποτέλεσμα που αφήνει άφωνους ακόμη και τους επιστήμονες ερευνητές. Ο περίπατος στη χώρα των Μανιταριών είναι απολαυστικός. Μικροί και μεγάλοι έχουν την ευκαιρία να εξερευνήσουν περισσότερα από 400 είδη. Το μοναδικό μουσείο στο είδος του στην Ευρώπη παρουσιάζει αποξηραμένα και γλυπτά μανιτάρια που έχουν απόλυτη πιστότητα σε μέγεθος και χρώμα με τα πραγματικά, όπως ακριβώς τα συναντάμε στο δάσος. Η επιμέλεια του μουσείου, που βρίσκεται πολύ κοντά στην πόλη των Τρικάλων, έγινε από το Πανεπιστήμιο Αθηνών.